Ναι, σας ακούω. Ντε. Ωραία, ναι. Άμαξα. 18 με 20 Απριλίου, ναι. Ωραία, δώστε μου ένα λεπτό να το σημειώσω. Δεν είμαι σίγουρη ότι μπορούμε να το κάνουμε, αλλά μπορώ να ρωτήσω. D'accord. Ναι, βεβαίως. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Ωραία. Θα σας καλέσουμε τις επόμενες 2 μέρες. Ωραία. Θα σας Για καλέσουμε την ξανά, επιβεβαίωση. Ναι, εντάξει. για την επιβεβαίωση. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Γεια σας. Θα μιλήσει κανείς? Λέγε. Ο Παρίσης ζήτησε άμαξα για τη μεταφορά. Του είπε ότι θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Τι έχουμε πει? Αν κάποιος πελάτης μας ζητήσει κάτι πιο ιδιαίτερο, τότε εμείς θα του πούμε... Πως για εμάς εδώ στο Κιδωνιάδη όλα είναι εφικτά. Μπράβο. Με το Γάλλο τι έγινε? Μου είπε ότι βρήκε τα μάρμαρα. Αλλά θα αργήσουν 2 μήνες. Θα τον καλέσεις ξανά και θα του πεις πως θα γίνει ένας. Μάλιστα. Με την εγκατάσταση για την κυρία Όνο προχωρήσαμε. Ζήτησε 100 τελικά. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να βρούμε τόσα. Φυσικά και μπορούμε. Κάντε ό,τι χρειαστεί. Ξυλώστε τάφους. Αυτό τον πελάτη δεν πρέπει να τον χάσουμε με τίποτα. Κατανοητό? Μάλιστα. Μέσα τι έχουμε? Μέσα είναι ένα νέο παιδί. Είχε τροχαίο, οπότε έχει κλειστό φέρετρο. Ωστόσο... Ζήτησαν να φορέσει ιατρική ρόμπα. Ωραία, και πού είναι το πρόβλημα σε αυτό? Δεν ήταν γιατρός. Γιατί είμαστε αυτοί που είμαστε? Πώς φτάσαμε ως εδώ? Γιατί ο κόσμος μας εμπιστεύεται. Ο πατέρας μου πάντα έλεγε μόχθο πλούτος, αρετή δόξα, χρόνο, αθανασία. Ακριβώς. Δεν πρέπει να το ξεχνάτε αυτό. Τι έχουμε πει? Αν οι πελάτες μας είναι ευχαριστημένοι και ικανοποιημένοι από τις υπηρεσίες μας, τότε δεν θα σκέφτονται τι πληρώνουν και έτσι εμείς θα βγάζουμε πολλά Λεφτά. λεφτά. Ακριβώς. Λεφτά. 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 Δεν μπορεί. Μα δεν είναι δυνατόν. Ένα θαύμα. Μα εσάς σας είχαμε για νεκρό. Ελάτε. Ελάτε να καθίσετε, ναι. Πω, θα πρέπει να είστε τρομερά εξαντλημένος. Η Αναστασία από εδώ θα σας συνοδεύσει, να πάτε να ξεκουραστείτε λίγο. Ωστόσο, εμείς θα ενημερώσουμε τους δικούς σας για αυτό το ευτυχές γεγονός. Ωραία. Πού είχαμε μείνει? Go,